Και πάλι είναι ο Παύλος, αγαπητοί μου, εις το μέσον. Μας είπε σήμερα, συνιστώντες σε αυτούς ως Θεού διάκονοι, δια των όπλων της δικαιοσύνης, των δεξιών και αριστερών. Δια των όπλων της δικαιοσύνης, δια των όπλων της αγιότητος, των δεξιών όπλων και των αριστερών. Όπως βλέπουμε, μας αναφέρει εδώ μία εικόνα πολεμική. Και για να το κατανοήσουμε, ας δούμε ποιος ήταν ο οπλισμός ενός στρατιώτου που μπορούσε την ώρα της μάχης να χρησιμοποιήσει. Με το δεξί του χέρι κρατούσε το δόρυ ή την σπάθη, το σπαθί, και με αυτά επετίθετο. Έτσι τα δεξιά όπλα ήταν τα επιθετικά. Με το αριστερό χέρι χρησιμοποιούσε την ασπίδα, που ήταν όπλο αμυντικό. Τα αριστερά λοιπόν όπλα είναι τα αμυντικά. Και ο Παύλος παίρνει την εικόνα του πολεμιστού για να μας δείξει τον πνευματικό αγώνα του πώς πρέπει να πολεμούμε. Δεν υπάρχει αντίρρηση ότι ο πιστός έχει διαρκή πόλεμο και αγώνα, και μάλιστα πόλεμο εσωτερικό, πόλεμο πνευματικό, και ο αντίπαλος αυτός ανήκει στο πνευματικό χώρο, είναι οι δαίμονες, αλλά και ο διαφθαρμένος εαυτός μας. Γράφει ο Απόστολος Παύλος ότι ουκ έστιν ημίν υπάλλη προς αίμα και σάρκα, αλλά προς τα σαρχάς, προς τα εξουσίας, προς τους κοσμοκράτορας, τους σκότους του αιώνος τούτου, προς τα πνευματικά της πονηρίας εν της επουρανίης. Πόλεμο λοιπόν έχει ο πιστός, ατερμάτιστον, ατέρμονα πόλεμο. Πως όμως τίθεται το ερώτημα, θα πολεμήσει? Αυτό μας το περιγράφει κατά θαυμάσιων τρόπων ο Όσιος Ησύχιος, ο πρεσβύτερος. Μας λέγει: «Δι των αγωνιζόμενων ένδων, κατά στιγμήν χρόνου έχειν τα τέσσερα ταύτα». Εκείνος που αγωνίζεται κάθε στιγμή πρέπει να έχει υπόψη του τούτα τα τέσσερα: ταπείνωσιν, προσοχήν τε άκραν, αντίρρησιν και προσευχήν. Και όπλα αμήνης είναι η προσοχή και η αντίρρηση. Θα δούμε τι είναι αυτή η αντίρρηση. Όπλα επιθέσεως είναι η ταπεινοφροσύνη και η προσευχή. Και επειδή όταν μαχόμεθα ούτε συνεχώς επιτιθέμεθα, ούτε συνεχώς αμυνόμεθα, αλλά κατά έναν εναλλασσόμενον τρόπον, γι' αυτό και η σειρά τους είναι: πρώτον, ταπείνωσης, δεύτερον, προσοχή, τρίτον, αντίρρησης, τέταρτον, προσευχή. Πρέπει όμως αυτά να τα αναλύσουμε, πρέπει ακριβώς να δούμε τι είναι, για να μπορούμε να τα χρησιμοποιήσουμε καταλήλως. Και πρώτα, η ταπείνωση. Η ταπείνωση είναι το θεμέλιο του πνευματικού αγώνος. Ματιοπονούμε αν υπάρχει αγώνας χωρίς να υπάρχει ταπείνωση. Κυριολεκτικώς ματαιοπονούμε. Η ταπείνωση ανοίγει τα μάτια να δεις τον ακριβή σου στόχο, που είναι οι δαίμονες. Έτσι μη ψάχνουμε αλλού.
είναι ακόμη και ο ακριβής καθορισμός των παθών μας, δηλαδή το κοίταγμα του εαυτού μας. Ο υπερήφανος ποτέ δεν βλέπει τα πάθη του, ούτε βεβαίως και τα αναγνωρίζει. Η ταπείνωση κάνει διάφανη όχι μόνο τη συνείδηση, αλλά και αυτό το υποσυνείδητο. Το υποσυνείδητο που απέκτησε ο Αδάμ μόλις στάθηκε ένοχος και απόθυσε την ενοχή του σε ένα χώρο που δεν υπήρχε πρώτα, που λέγεται σήμερα υποσυνείδητο, όταν δικαιολογήθηκε εις τον Θεό, όχι εγώ, η γυναίκα που μου έδωσες με παρέσυρε και παρέβη την εντολή σου, όχι εγώ, αλλά και η Εύα απέκτησε εκείνη την ώρα υποσυνείδητον, όχι εγώ, ο Όφης. Έτσι λοιπόν το υποσυνείδητον είναι ο χώρος όλων των αποθήσεων, των αποθήσεων των ενοχών, αλλά και όλων εκείνων των κρυφών ακαθάρτων επιθυμιών που πολλάκις αναδύονται αυτά από το υποσυνείδητο στον ύπνο του καθενός μας. Δηλαδή όλος ο παλαιός άνθρωπος, όλες οι κλίσεις και οι ροπές των προγόνων που προκαλούν ντροπή. Δεν θα θέλαμε ποτέ να αποκαλύψουμε τι υπάρχει μέσα στο υποσυνειδητό μας, ό,τι τουλάχιστον μπορούμε να βλέπουμε, γιατί δεν μπορούμε να βλέπουμε. Και όλα αυτά έρχονται στο φως όταν υπάρχει η ταπείνωση. Γι' αυτό ο ψαλμωδός έλεγε στον 18ο ψαλμό του: «Εκ των κρυφίων μου καθάρισόν με». Ποια είναι τα κρύφια, αυτά που σας ανέφερα? Από τα κρύφια μου, λέει, Κύριε, καθάρισέ με. Είναι και κάτι ακόμα πολύ σοβαρό, το οποίο πρέπει να το έχουμε υπόψη μας. Η ταπείνωση καθιστά τον άνθρωπο σύμμαχο του Θεού, διότι ο Θεός αγαπά τον ταπεινό άνθρωπο, ποτέ τον υπερήφανο. Δηλαδή δεν υπάρχει καμία συμμαχία με τον Θεό όταν υπάρχει υπερηφάνεια. Αλλά δεν είναι δυνατόν ποτέ κανείς να επιτύχει κάτι χωρίς τη βοήθεια του Θεού. Αδύνατο, αδύνατο. Λέγει η Γραφή στο βιβλίο των Παροιμιών: «Κύριος υπερηφάνης αντιτάσσεται, ταπεινής δε δίδωση χάρη». Κλωτσάει τους υπερηφάνους. Στους ταπεινούς δίνει χάρη. Ακόμη λέγει δια του προφήτου Ισαΐου στο 66ο κεφάλαιο: «Επί τι να επιβλέψω, αλλή επί των ταπεινών και ησύχιων και τρέμοντα τους λόγους μου». Σε ποιον, λέγει, θα επιβλέψω παρά στον ταπεινόν άνθρωπο που τρέμει μήπως παραβεί τις εντολές μου. Έτσι ο πιστός έχει αμέριστη τη βοήθεια του Χριστού, αμέριστη, όταν βέβαια διαθέτει, όπως είπαμε, την ταπείνωση, την οποία ασφαλώς δεν διαθέτουν οι δαίμονες. Το δεύτερο είναι η προσοχή. Η προσοχή, όπως είδαμε, ανήκει στα αμυντικά όπλα. Επανειλημμένως η Γραφή συνιστά την προσοχή, δηλαδή θα έλεγα κατά κόρον, και στην Παλαιά και στην Καινή Διαθήκη. Εάν οι πρωτόπλαστοι είχαν την προσοχή, δεν θα έπεφταν, εάν επρόσεχαν. Γι' αυτό η Γραφή τονίζει στο Δευτερονόμιο, ενδεικτικώς πήρα αυτό, γιατί σας είπα υπάρχουν πάμπολα σημεία που αναφέρονται στο θέμα της προσοχής. Πρόσεχε σε αυτό και φύλαξον την ψυχή σου σφόδρα. Δεν λέγει πρόσεχε το γειτονά σου, δεν λέει πρόσεχε το φίλο σου ή τον εχθρό σου,
Δεν λέγει τίποτα από όλα αυτά, αλλά τον εαυτό σου πρόσεχε. Πρόσεχε και φύλαξε την ψυχή σου καθ' υπερβολή, σφόδρα. Η προσοχή, αγαπητοί μου, παντού μας χρειάζεται. Το παιδί μας να στείλουμε στο μπακάλι, θα του πούμε πρόσεχε στο δρόμο τα αυτοκίνητα. Και ούτω καθεξής. Τώρα αυτές τις μέρες, κάθε Σαββατοκύριακο που βγαίνουν οι άνθρωποι έξω και γίνονται τόσα δυστυχήματα, λέμε προσέχετε, προσέχετε. Η προσοχή λοιπόν παντού μας είναι χρήσιμη. Προπαντός όμως εις τον πνευματικό αγώνα, εκεί που πραγματικά μπορούμε να διακινδυνεύσουμε αναμφισβήτητα. Προσέχω σημαίνει γρήγορο, γρηγορέω γρηγορό, δηλαδή μένω ξύπνιος. Και ο Κύριος πολλές φορές μας είπε γρηγορείτε, ακριβώς γιατί ήθελε να μας επιστήσει την προσοχή. Βλέπετε πως είναι η προσοχή στην Καινή Διαθήκη. Τι λέει ο Κύριος? Γρηγορείτε και προσεύχεστε. Μάλιστα λίγο πριν είχαν φτάσει ήδη στον κήπο της Γεθσημανή, λίγο πριν ο Κύριος παραδοθεί, γρηγορείτε και προσεύχεστε ή να μην εισέλθετε εις πειρασμόν. Συνδέει εδώ την εγρήγορση, την προσοχή, με την προσευχή, για να μην μπείτε, λέει, σε πειρασμό. Τι πειρασμό? Όταν θα έρθουν να με συλλάβουν, θα πείτε, θα περάσετε κρίση, θα πείτε ο Ιησούς ποιος ήταν που τον ακολουθήσαμε 3 χρόνια? Δεν μπορεί να υπερασπίσει τον εαυτόν του. Τι είδους Μεσσίας είναι? Σε αυτόν τον πειρασμό έπεσαν και οι σταυρωτέ του, οι άρχοντες. Εάν λέγει σε Υιός του Θεού, εάν σε θέλει ο Θεός, να σε κατεβάσει από το σταυρό τώρα. Και μάλιστα εκείνο το ανόητο, και έτσι να πιστέψουμε. Δηλαδή ζητούσαν πρώτα τη γνώση και μετά την πίστη, ενώ δεν είναι έτσι τα πράγματα. Η προσοχή λοιπόν προϋποθέτει την ταπείνωση, γιατί ο υπερήφανος θεωρεί τον εαυτό του άτρωτον και άπτωτον, απλήγωτο και που δεν πέφτει. Σημειώνει Όσιος Ησύχιος, που πήραμε την περικοπή του και θα πάρουμε και άλλα σημεία του. Προσοχήν δε είναι αΐ την εαυτού καρδίαν ποιή, μηδέν αλογισμό να έχει, καν δήθεν αγαθός φαίνεται. Τι είναι η προσοχή, αναλύοντας εκείνα τα 4 που μας είπε? Τι άλλο είναι παρά να φυλάει κανείς την καρδιά του από κάθε λογισμό, εννοείται τη σκέψη του, από κάθε λογισμό, κι αν ακόμη δήθεν ένας λογισμός φαίνεται ότι είναι αγαθός. Αγαπητοί μου, αυτό το δήθεν αγαθός, τι πονηρός που είναι ο διάβολος. Κάθομαι και σκέφτομαι και λέω, αλήθεια, πώς με φύλαξε ο Θεός από την πορνεία? Προσέξτε, το δοξάζω τον Θεό και τον ευχαριστώ. Αγαθός λογισμός δεν είναι αυτός? Αλλά κάποια περιστατικά που δεν υπάρχει άνθρωπος εκτός αν πέθανε ενός χρονού, κάποια περιστατικά που μας έτυχαν, μπορούσαμε να είχαμε πέσει στην πορνεία. Αυτά με την ευχαριστία μας στο Θεό γίνεται ανακύκληση της μνήμης και κάπου εκεί σκαλώνει η μνήμη, σκαλώνει και αρχίζει να αναζωγραφίζει εκείνους τους πειρασμούς και δημιουργεί πειρασμόν. Γι' αυτό ακριβώς λέγει εδώ σωστά, πολύ σωστά, ορθότατα, πρέπει κανείς να φυλάει το λογισμό του, καν δήθεν ο αγαθός φαίνεται λογισμός. Η προσοχή είναι στον ένδον χώρο των λογισμών. Εκεί πρέπει να προσέχουμε. Βέβαια θα φυλάμε τα μάτια μας, βέβαια θα φυλάμε τα αυτιά μας, αλλά τούτο παντελώς είναι αδύνατον. Εφόσον ζούμε σε έναν κόσμο και θα ακούσουμε και θα δούμε. Συνεπώς
πάση φυλακή, λέγει η Γραφή, τήρη συν καρδίαν. Με κάθε φύλαγμα να φυλάξεις την καρδιά σου, το νου σου, πρόσεξε. Γιατί αλλιώτικα θα έπρεπε ουδε μίαν κοινωνία να έχουμε με τους ανθρώπους, τίποτα να μην ακούμε από αυτούς, να βάλουμε βίσματα εις τα αυτιά μας και να βάλουμε ένα τυφλοπάνι στα μάτια μας. Είναι δυνατόν? Θα δούμε, δεν θα επιδιώξουμε. Όχι. Όταν πάω στην τηλεόραση επιδιώκω να δω. Εκεί δεν θα με φυλάξει ο Θεός. Δεν θα με φυλάξει και θα επιτρέψει η αγάπη του να πέσω στο βάραθρο. Τώρα αυτό το βάραθρο έχει ποικίλα βάθη. Ονόνοητο. Τι μπορεί να πάθω? Λοιπόν, τι θα πρέπει εδώ? Μόλις δεχθώ την προσβολή, αμέσως να προστατευθώ, να μην κατεβεί στην καρδιά μου, δηλαδή στο νου μου, να μην καλλιεργήσω τίποτα, διότι οι κακοί λογισμοί θα έρθουν και θα γκρεμίσουν το κάστρο της υπάρξεώς μου, της πνευματικής μου αλλά και της σωματικής μου υπάρξεως. Ο ίδιος πατήρ Όσιος Ησύχιος σημειώνεται εξής: την φαντασίαν πυκνά σκοπήν. Πολύ πυκνά να εξετάζεις τη φαντασία σου. Ήγουν την προσβολή. Δηλαδή την προσβολή. Εκεί πρέπει να προσέξουμε. Ακόμη λέγει, το παρακαλήν τρόπους, δηλαδή που να αμυνθεί κανείς, το παρακαλήν τον Κύριον Ιησούν Χριστόν εις βοήθειεν συνεχώς εν ταπεινώση. Με ταπείνωση να παρακαλεί συνεχώς στην προσευχή των Κύριων Ιησού Χριστών. Ναι, Κύριε Ιησού Χριστέ, ελέησόν. Ένα τρίτο σημείο μας αναφέρει: την μνήμην έχειν θανάτου αδιάλειπτον τη ψυχή. Άνθρωπε, πεθαίνεις. Δεν έχει σημασία αν πεθάνεις τώρα από 50 χρόνια. Μπορεί και σήμερα, γιατί. Και νέοι πεθαίνουν και παιδιά πεθαίνουν και από αρρώστιες και από ατυχήματα. Άνθρωπε, πεθαίνεις. Το έχεις υπόψη σου αυτό το πράγμα? Έχεις αυτή τη μνήμη του θανάτου? Λέγει η Γραφή πάλι, μνήσθητη τα έσχατά σου και ούχα αμαρτήσει εις τον αιώνα. Θυμίσου ότι θα πεθάνεις και δεν θα αμαρτήσεις ποτέ. Όλα αυτά ο Όσιος Πατήρ μας λέγει ότι στέκονται δίκην πυλωρών. Πυλωρός είναι ο πορτιέρης, αυτός που στέκεται στην πόρτα και φυλάει μια πόρτα. Όλα αυτά λοιπόν είναι πυλωροί, είναι σκοποί, για να μην μπουν μέσα στο νου μας, στην καρδιά μας, εμποδίζουν δηλαδή. Ερχόμεθα εις το τρίτο, την αντίρρηση. Συνηθίζει αντίρρηση, θα πει αντιλογία, αντίδρασης, αντιλογία ακριβέστερα, ακριβέστερα αντίρρησης. Συνηθίζει ο διάβολος, αγαπητοί μου, σε όλους μας, αν το προσέξουμε θα το διαπιστώσουμε, να ανοίγει διάλογο, όπως άνοιξε και με την Εύα. Από τη στιγμή που η Εύα εδέχθη διάλογο με τον διάβολο, έκτοτε οι άνθρωποι δέχονται τον διάλογο αυτόν. Ένας τέτοιος διάλογος είναι θανάσιμος. Επειδή ο λόγος του Θεού έγινε Υιός ανθρώπου και εκείνος εδέχθη διάλογο με τον διάβολο. Θυμηθείτε το στην έρημο που ο διάβολος πήγε να ανοίξει διάλογο με τον Κύριον, διότι έβλεπε βεβαίως έναν άνθρωπο βέβαια υπερβολικά καλλιεργημένον, αλλά δεν μπορούσε να υποπτευθεί εν ανθρώπιση Θεού. Έτσι από την αρχή χρειάζεται αυτή η αντίρρηση, αυτή η αντιλογία. Ποτέ δεν πρέπει να έχουμε διάλογο με το κακό και με το σατανά. Ο Κύριος τι είπε στο σατανά? Υπαγεωπίσω μου, σατανά. Το υπαγεωπίσω μου, αυτό να το πούμε απλό ελληνικά, άι χάσου. Άι χάσου, πήγαινε πίσω μου, σημαίνει δεν σε βλέπω. Γιατί μόνο εκείνο που είναι μπροστά μου βλέπω, εκείνο που είναι από πίσω μου δεν το βλέπω. Να μη σε βλέπω. Άι χάσου. Βλέπετε, και το είπε αυτό
Πώς το είπε? Για λογαριάστε την πρόταση, είπα γιο πίσω μου σατανά. Το είπε σας παρακαλώ ή σε παρακαλώ, πήγαινε, μη σε βλέπω, έτσι, με την οργήν. Γι' αυτό λέει ο Άγιος Ησύχιος, ο Όσιος Ησύχιος, ευθύς μετοργής αντιλογηθεί το πονηρό, αμέσως, χωρίς να αφήσεις χρόνο. Εγώ δε χρησιμοποιώ την εξής εικόνα. Όταν παίζω με βόλεϊ, αν κρατήσουμε την μπάλα 2-3 δευτερόλεπτα, λάθος, μόλις την πάρουμε την στέλνουμε πίσω. Απόσως αν είναι ο χρόνος, όπως ακριβώς ο χρόνος είναι στο βόλεϊ που παίζουμε κρατώντας την μπάλα, σχεδόν τίποτα. Στέλνουμε αμέσως πίσω την μπάσα. Έτσι και εδώ πρέπει ευθύς. Και τι λέγει Όσιος Ησύχιος? Με τοργής, με οργή, με γνάκτηση, λέει ο Μέγας Βασίλειος. Γι' αυτό μας έβαλε ο Θεός, λέει, την οργή μέσα μας, όχι κατά του αδελφού, αλλά κατά του σατανά και του κακού. Η αντιλογία λοιπόν με οργή, εκεί μόνο είναι χρήσιμη, επιτρεπτή, σωτήρια, αλλά και επιβεβλημένη. Η Εύα δεν οργίστη κατά του διαβόλου, πήγε να της πει μια καλημέρα. Είναι εκείνο που λένε μερικοί για τον αιρετικό, για τον ανήθικο, μια καλημέρα λέει θα πω. Η καλημέρα δεν είναι του Θεού? Όχι, υπάρχει και η καλημέρα του διαβόλου. Γιατί ο διάβολος ήρθε να πει καλημέρα εις τους πρωτοπλάστους, για να δημιουργήσει το ανύποπτον του πράγματος. Όχι, θα φτάσω εάν ξέρω ότι μπορώ να πειραχθώ ούτε καλημέρα. Δεν μου λες, κυρά μου, όταν ξέρεις ότι η γειτόνισσα πειράζει τον άνδρα σου, θα της λες καλημέρα? Και αντίστροφα, αν ξέρεις, αγαπητέ μου, ότι ο γείτονας πειράζει και βλέπει παράξενα τη γυναίκα σου, θα του λες καλημέρα? Δεν είναι από κακία, αλλά είναι από προστασία, είναι από πρόνοια. Η αντίρρηση λοιπόν είναι σπουδαία, ανήκει στα αμυντικά όπλα. Και ερχόμεθα στο τελευταίο, την προσευχή. Η προσευχή, ναι, είναι το δεύτερο επιθετικό όπλο, σπουδαιότατο, εκ των όνου κάνευ. Η προσευχή δημιουργεί καταφύγιο από τα μαστίγματα του πονηρού. Σε μαστίζει ο διάβολος, κάνε προσευχή. Είναι όπλο αίτητο. Άμεσα έχει ο άνθρωπος βοηθό του με την προσευχή το Θεό. Λέγει πάλι Όσιος Ησύχιος ότι με την προσευχή κραυγάζει προς Χριστόν στεναγμό αλαλήτο. Και τότε αυτός ο αγωνιζόμενος βλέψετε, θα δει τον εχθρόν λιόμενον, να διαλύεται ο εχθρός, ή διωκόμενον το προσκυνητό ονόματι του Ιησού, να διώκεται, να φεύγει, να εξαφανίζεται με το προσκυνητό όνομα που αναφέρεται του Ιησού Χριστού, ως χούν υπό ανέμου, σαν το χώμα που το σηκώνει ο άνεμος, ή ως καπνών εκλείποντα μετά της φαντασίας αυτού. Είναι απορίας άξιον, αγαπητοί μου, πως πάμπολοι χριστιανοί μας. Εγώ ξέρω ανθρώπους που χρόνια τους το λέω και δεν το διορθώνουν και μου κάνει εντύπωση, είναι αδιόρθωτοι. Πάμπολοι χριστιανοί μας, χριστιανοί μας, εξομολογούμενοι χριστιανοί μας, ναι, δεν χρησιμοποιούν την προσευχή, αν θέλετε, ούτε τις τακτές, τους τακτούς χρόνους, το πρωί και το βράδυ. Απορώ, πόσο περισσότερο σε μια έκτακτη περίπτωση που υπάρχει ανάγκη. Αγαπητοί, πρέπει να μάθουμε να πολεμάμε, για να μην ματαιοπονούμε, να μάθουμε την πολεμική τέχνη. Ο Παύλος γράφει, ούγαρ αυτού του διαβόλου τα νοήματα αγνοούμε. Δεν αγνοούμε, λέει, τα νοήματα του σατανά, του διαβόλου. Και τούτο γιατί διαθέτουμε, λέγει ο ίδιος, νουν Χριστού. Και ο νους Χριστού αποκτάται με την ενίκηση του Αγίου Πνεύματος. Αν να είσαι δηλαδή πνευματικός άνθρωπος,
να ζεις τη ζωή του Αγίου Πνεύματος, να έχεις μεταμορφωθεί, τη ανακαινώσει, όπως λέει ο Παύλος, του νοός, η ανακαίνιση του νοός, δηλαδή της νοοτροπίας σου η ανακαίνιση, να αποκτήσεις άλλη νοοτροπία. Εις το δοκιμάζειν, τι το θέλημα του Θεού, το αγαθόν και ευάρεστον και τέλειον, λέει στην προς Ρωμαίους επιστολή του. Χρειάζεται κατά τον Παύλο ο μη συσχηματισμός μας, που είναι τόσο εύκολος στην εποχή μας, ο συσχηματισμός μας, να μπαίνουμε στην οτροπία του κόσμου, να μπαίνουμε στο σχήμα του κόσμου, να συσχηματιζόμαστε, να γινόμαστε ένα. Και μη συσχηματίζεστε, λέγει, το αιώνι τούτο. Όταν έτσι έχουμε το Πνεύμα το Άγιο, τότε με ευκολία, ναι, με αρκετή ευκολία, θα μπορούμε να μάθουμε να πολεμάμε. Να πολεμάμε με την ταπείνωση, την άκρα προσοχή, την αντίρρηση και την προσευχή. Με τα όπλα τα αριστερά και τα δεξιά, που μας υποδεικνύει το Πνεύμα το Άγιον διαγραφίδος Παύλου.